Γεια σας και από μένα. Εγώ είμαι ο Παντελής. Έχω χρησιμοποιήσει το Symfony σε ένα project το οποίο έχει φτάσει σε production εδώ και αρκετό καιρό, στο Zootl, από τα αρχικά του στάδια. Σε διαφορετικά project έχω χρησιμοποιήσει διαφορετικά frameworks και διαφορετικών γλωσσών. Έχω δουλέψει και ως freelancer, contractor κτλ. Οπότε, ανάλογα με τις ανάγκες ή το υπάρχον code-based διαφορετικών projects, είχα να μάθω κάτι διαφορετικό και αυτή την εμπειρία θα ήθελα να την μοιραστώ μαζί σας. Οπότε είναι λίγο γενικό το αρχικό talk αυτό πριν πάμε στο case study. Γενικά, διαλέγοντας κάποια βήματα για να διαλέξουμε ένα framework ή ένα καλό, το καλύτερο, ας πούμε, και θα δούμε τι εννοούμε με αυτό. Και γιατί το Symfony μπορεί να βοηθήσει ή μπορεί να είναι ένα από αυτά τα frameworks που μπορείτε να διαλέξετε. Τα topics που θα ασχοληθούμε είναι το γιατί να χρησιμοποιήσω ένα framework, για όσους μπορεί να ξεκινάνε τώρα και μπορεί να έχουν την απορία σε τι θα με βοηθήσει, γιατί να διαλέξω, ποιο να διαλέξω ή με βάση ποια κριτήρια να διαλέξω και γιατί το Symfony πληρεί αρκετά από αυτά τα κριτήρια και γιατί μπορεί να είναι καλό για μένα. Λοιπόν, γιατί να χρησιμοποιήσουμε ένα framework. Δύο είναι οι βασικοί λόγοι, γιατί θα κάνουμε τη δουλειά μας καλύτερα και γρηγορότερα. Καλύτερα, τα frameworks χρησιμοποιούν κάποια best practices, έχουν δομή, πολλές φορές κάνουν enforce τους χρήστες να ακολουθήσουν κάποια conventions και αυτό είναι αρκετά καλό, γιατί καταρχάς ένας καινούριος χρήστης, ένας καινούριος developer που μπαίνει στο development μαθαίνει από την εμπειρία άλλων που έχουν χτίσει αυτά τα εργαλεία και μπορεί να φτιάξουν πιο καθαρό και πιο maintainable κώδικα για τους επόμενους που θα έρθουν. Και επίσης βοηθάει στο γεγονός ότι πολλοί άνθρωποι δουλεύουν σε ομάδες, οπότε τα conventions τα οποία σε πολλές περιπτώσεις κάνουν enforce τα frameworks βοηθάνε τον κάθε developer να μπορεί να αναγνωρίζει τι είναι αυτό που έγραψε ο άλλος, γιατί γενικώς δεν είναι επιστήμη με την αυστηρή έννοια, ας πούμε, το development, οπότε ο καθένας μπορεί να έχει το δικό του coding style και αυτό σε πολλές περιπτώσεις, αν δεν είχαμε τα frameworks, θα οδηγούσε στο να χάνεται πολύς χρόνος, να υπάρχει πολύ overhead δηλαδή, προσπαθώντας να καταλάβουμε τι ήθελε να πει ο ποιητής γενικά. Οπότε, αυτό βέβαια δεν μας σώζει το framework από αυτό. Πάλι μπορεί να αναρωτιόμαστε τι ήθελε να πει ο ποιητής, αλλά μπορεί να μας κάνει να αναρωτιόμαστε για ένα 20-30% των πραγμάτων που έχει γράψει κάποιος ή γιατί έχει κάνει αυτό το πράγμα, όπως το έχει κάνει κάποιος άλλος. Και επειδή γενικώς οι άνθρωποι δεν βρίσκονται για πάντα μέσα σε μια ομάδα και υπάρχει μια συνέχεια και στον τρόπο του γραψίματος, είναι καλό να υπάρχουν κάποια conventions και να χρησιμοποιούνται κάποια εργαλεία για να γίνεται standardized τη δουλειά. Ο δεύτερος λόγος για τον οποίο χρησιμοποιούμε τα frameworks είναι γιατί κάνουμε τη δουλειά μας γρηγορότερα. Αυτό που λέμε don't reinvent the wheel, δηλαδή είναι καλύτερο να χρησιμοποιούμε τα resources και ειδικά σε έναν κόσμο που τώρα πια τα startups έχουν το πρώτο λόγο και ξεφυτρώνουν σαν τα μετάρια κάθε μέρα, να μην κάνουν focus στη δημιουργία του εργαλείου, αλλά να κάνουν focus στη δημιουργία του project. Λοιπόν, τώρα πώς διαλέγουμε το καλύτερο το έχω βάλει εδώ εισαγωγικών και θα σας πω γιατί, framework γενικώς. Αυτό είναι language agnostic, έτσι, δηλαδή δεν μιλάμε για το καλύτερο PHP framework γενικώς. Θα ξεκινήσουμε με τα don'ts που είναι λιγότερα. Θα έλεγα να μην ψάχνουμε, να μην σπαταλάμε απεριόριστες ώρες ψάχνοντας το καλύτερο framework, γιατί δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Δεν υπάρχει το καλύτερο framework γενικώς. Λέγοντας αυτό, εννοώ ότι δεν υπάρχει το καλύτερο framework. Μπορεί να υπάρχει το καλύτερο framework για μια συγκεκριμένη δουλειά, αλλά δεν υπάρχει το καλύτερο framework που μόλις το μάθουμε θα ξέρουμε να φτιάξουμε τα πάντα και κάνει fit σε όλες τις περιπτώσεις και σε όλες τις περιστάσεις. Για παράδειγμα, το Symfony μπορεί να είναι καλό για πιο μεγάλα complex projects κτλ. Αλλά αν έχουμε να φτιάξουμε κάτι μικρό ή, παράδειγμα, να στήσουμε ένα
API. Μπορεί το Silex, που είναι από την ίδια εταιρεία και έχει πολύ λιγότερα components, να είναι πιο απλό, ή το Flask σε Python να είναι πιο απλό, ή το Sinatra σε Ruby να είναι πιο απλό και να μην χρειάζεται να χρησιμοποιήσουμε αυτό που λέμε full stack frameworks που έχουν την Άρτα και τα Γιάννηνα, γιατί θα χρησιμοποιήσουμε το 1/10 των πραγμάτων που έχει, οπότε θα έχουμε πολύ μικρότερο learning curve για να μπούμε σε αυτά τα frameworks και να τα χρησιμοποιήσουμε. Το δεύτερο point είναι να μην γινόμαστε religious με μια γλώσσα ή με ένα framework ή με οτιδήποτε ή με έναν άνθρωπο ο οποίος συνεισφέρει σε ένα project και θεωρούμε ότι είναι ο Θεός, ας πούμε. Αυτό μας κάνει πιο ανοιχτόμυαλους και μπορούμε να πάρουμε ό,τι μπορούμε από κάθε διαφορετικό framework και κάθε διαφορετική γλώσσα. Και αυτό που έχω δει με την εμπειρία των ετών δουλεύοντας σε Python, Ruby, PHP, είναι ότι κάθε φορά που έμπαινα σε μια καινούργια γλώσσα ή σε ένα καινούργιο framework, χρησιμοποίησα πράγματα από όλα τα υπόλοιπα. Και αυτό είναι που προχωράει και τους ανθρώπους ως developers σιγά-σιγά, ένα βήμα τη φορά. Και το τρίτο είναι λίγο πιο άγριο, αλλά θέλω να το πω, γιατί έχω περάσει κι εγώ ως αρχάριος, ας πούμε, πριν από χρόνια, πολύ χρόνο σε ανούσια πράγματα. Ένα από τα ανούσια πράγματα είναι μην προσπαθείτε να αποφασίσετε ποιο framework θα χρησιμοποιήσετε, βασισμένοι σε μπλακώδη benchmarks τύπου Hello World που μπορείτε να δείτε σε άπειρα posts, όπου φτιάχνουν ένα dummy application που δεν θα έχει καμία σχέση με αυτό που θα φτιάξετε εσείς, δεν θα χρησιμοποιεί βάση δεδομένων, δεν θα κάνει οτιδήποτε και θα σας πει ότι, ξέρετε, το Symfony είναι καταπληκτικό γιατί υποστηρίζει 5 εκατομμύρια requests το δευτερόλεπτο, ενώ το άλλο δεν είναι καλό. Σπάνια το πρόβλημα όταν φτιάχνετε ένα project θα είναι το scale, γιατί πολύ απλά έχετε 0 requests το δευτερόλεπτο αυτή τη στιγμή, δεν έχετε χτίσει τίποτα. Πρώτα φτιάχνουμε κάτι, πρώτα χτίζουμε κάτι με ένα εργαλείο που θεωρούμε ότι κάνει καλά, όσο καλά κρίνουμε εξ αρχής τη δουλειά, και όταν έρθει αυτή η ευλογημένη ώρα που θα έχουμε άπειρα request, γιατί πάει να πει ότι θα βγάλουμε πάρα πολλά λεφτά, συνήθως οι περισσότερες εταιρείες μετά από 2, 3, 4, 5 χρόνια κάνουν ένα πλήρες rewrite είτε σε άλλο framework είτε σε άλλη γλώσσα, γιατί όλα έχουν πάει καλά και τότε βγαίνουν τα προβλήματα και τα bottlenecks είτε στα frameworks είτε οπουδήποτε. Και στις περισσότερες περιπτώσεις το framework είναι το λιγότερο από τα προβλήματα που έχεις. Πολλά bottlenecks θα είναι η βάση δεδομένων, η πολλή πληροφορία που αποθηκεύεται και πάντα υπάρχουν λύσεις. Παράδειγμα, δεν έχει να κάνει με framework, αλλά με γλώσσες. Υπάρχει ένα framework εναντίον, επειδή είναι PHP, περισσότερος κόσμος εδώ πέρα, εκτός από σένα. Υπήρχε το θέμα το οποίο βασίζεται σε προκαταλήψεις προδεκαετίας εναντίον της PHP, για παράδειγμα, και υπέρ των υπολείπων γλωσσών. Τα πράγματα εξελίσσονται και πολλοί ακόμα συνεχίζουν να μιλάνε για το ότι δεν κάνει scale η γλώσσα κτλ. Σας πενθυμίσω ότι το Facebook είναι φτιαγμένο σε PHP και σαφώς όταν ήρθε η ώρα να αντιμετωπίσει τα προβλήματα με scaling, θα μπορούσε να πει ότι το κάνουμε rewrite, δεν το κάνουμε rewrite, αλλά φτιάξαν δικό τους virtual machine, το hip hop κτλ. Και προσπαθήσαν να κάνουν τη γλώσσα, να την κάνουν να κάνει scale, είτε με hardware είτε με software κτλ. Οπότε σπανίως θα είναι το πρόβλημα, θα σας λύσει το πρόβλημα του performance, το framework αυτό καθ' αυτό. Οπότε είναι καλό να είναι ένα εργαλείο που θα κάνει καλά τη δουλειά του απλά. Τώρα, τι κοιτάζουμε διαλέγοντας ένα καλύτερο, ας πούμε, framework. Η πρώτη ομάδα εδώ πέρα των bullets που έχω έχει να κάνει με τον κόσμο που ασχολείται με αυτό το framework. Δηλαδή, το μέγεθος του community, είτε σε IRC λίγο πιο παλιωμοδίτης, αλλά το χρησιμοποιούν αρκετοί ακόμα. Πόσος κόσμος συνεισφέρει στο core, στον κώδικα του framework, πόσοι κάνουν report bugs, που σημαίνει πόσοι έχουν ενδιαφέρον για το συγκεκριμένο πράγμα και πόσοι το χρησιμοποιούν. Ερωτήσεις και απαντήσεις στο Stack Overflow και σε άλλα εργαλεία. Να δούμε στο repository, γιατί τα περισσότερα projects και frameworks είναι open source, πόσος κόσμος συνεισφέρει, τι activity υπάρχει, πόσα pull requests γίνονται, πόσα κλείνουν, αν ας πούμε οι maintainers κάνουν 10 χρόνια να ασχοληθούν με αυτό που σημαίνει ότι είναι πεθαμένο το project και μπορεί να μην είναι μια καλή επιλογή. Πόσος κόσμος γενικά ασχολείται, πόσοι είναι οι contributors δηλαδή στον κώδικα και πόσοι commits έχουν. Και γενικά μια άλλη πιο έτσι, γρήγορη
ένας άλλος γρήγορος τρόπος είναι αν κάνουμε Google για ένα πρόβλημα. Αυτό βέβαια θα έρθει αφού αρχίσουμε να το χρησιμοποιούμε λίγο το framework. Οπότε καλό είναι να πιάσουμε ένα framework, να το κατεβάσουμε και να κάνουμε ένα πολύ μικρό projectάκι στα γρήγορα για να πάρουμε ένα feeling για το ίδιο το framework. Αν κάνουμε Google για ένα πρόβλημα που θα αντιμετωπίσουμε, αν βρίσκουμε αρκετά εύκολα απαντήσεις. Αν δεν βρίσκουμε απαντήσεις, πάει να πει ότι δεν υπάρχουν άνθρωποι που απαντάνε καταρχάς και ότι δεν υπάρχουν και άνθρωποι που ρωτήσαν το ίδιο πράγμα. Ένα άλλο το πρώτο κομμάτι αυτό έχει να κάνει πιο πολύ με ανθρώπους που μπορεί να είναι team leaders ή να υπάρχει μια ομάδα σε εταιρείες κτλ. Είναι να δούμε στην αγορά εργασίας αν υπάρχει κόσμος που ασχολείται με αυτό το πράγμα και πιο πολύ εδώ μπορεί να είναι όχι developers αυστηρά, αλλά CTOs και team leaders, όπου μπορεί να ψάχνουν να βρουν κόσμο και κατά πόσο θα βρουν σχετικά εύκολα ή σχετικά δύσκολα ανθρώπους που να έχουν ήδη εμπειρία αυτό. Όχι ότι είναι must. Πολύ λίγες φορές ψάχνει ο κόσμος αυστηρά να έχει χρησιμοποιήσει κάποιο framework κάποιος. Περισσότερο ψάχνει τις βασικές αρχές ή την ίδια τη γλώσσα ή κάποια patterns κτλ. Και φυσικά ένα πολύ σημαντικό πράγμα είναι το functionality του ίδιου του framework, να δούμε ότι έχει πράγματα τα οποία θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε στο καινούργιο μας project. Το καλό ή το καλύτερο framework που λέμε δεν είναι, όπως είπα και πριν, για τα πάντα. Οπότε, εγώ θα το έκανα evaluate σε ένα case per case, σε ένα project per project basis. Δηλαδή, για αυτό το πράγμα που έχω να φτιάξω, τι θα διάλεγα. Αυτό σημαίνει ότι θα δοκιμάσουμε όλα τα frameworks που υπάρχουν στην αγορά, 150 frameworks. Αλλά ενδεχομένως για πιο complicated πράγματα, όπως είπαμε, ή πιο μεγάλα projects που μπορεί να έχουν μεγάλο source, μπορεί να διαλέξουμε το Symfony, ας πούμε, από PHP ή full stack frameworks από άλλες γλώσσες, το Django σε Python, το Rails σε Ruby κτλ. Και σε άλλες περιπτώσεις να χρησιμοποιήσουμε άλλα. Και κάποια άλλα, ίσως στις περισσότερες περιπτώσεις λιγότερο σημαντικά για όσους φτιάχνουν web applications κτλ. Αλλά υπάρχουν και software που φτιάχνονται για να γίνουν distributed ολόκληρα όπως είναι ή να γίνουν install σε πελάτες, για παράδειγμα. Οπότε το license έχει σημασία σε πολλές περιπτώσεις. Αν επιτρέπει να πάρουμε και το framework στο δικό μας προϊόν που θα πακετάρουμε και θα πουλήσουμε. Αν είναι καλά documented, τώρα αυτό μιλάμε και για official documentation και για βιβλία, για tutorials, για οτιδήποτε. Το τελευταίο καταφύγιο είναι το source code documentation που γράφει εκεί πέρα, το οποίο είναι το λίγο πιο hardcore πράγμα. Και καλό είναι να μην καταλήγεις πάντα εκεί πέρα, γιατί σημαίνει ότι δεν το χρησιμοποιεί πολλοί κόσμος και δεν έχουν βάλει προσπάθεια στο να φτιάξουν ένα καλό documentation για να μπει κόσμος. Δηλαδή είναι ένα entry barrier για τους καινούργιους ανθρώπους. Και ένα άλλο σημαντικό πράγμα, ένα πράγμα που θεωρώ σημαντικό, δεν υπάρχει πάρα πολύ κουλτούρα στην Ελλάδα σε αυτό, αλλά χτίζεται σιγά σιγά για το test-driven development κτλ. Γιατί πολλές φορές θεωρείται ένα overhead, θεωρείται investment, οι χρόνοι πιέζουν. Γενικώς είναι μικρές οι ομάδες ή τα projects ξεκινάνε με πολύ λίγα resources, οπότε είναι το πρώτο θύμα συνήθως όταν φτιάχνουν καινούργια projects αυτά. Αν αναφέρει έστω και λίγο το framework ότι πώς μπορείτε να κάνετε τεστ ή ότι μπορείτε να κάνετε τεστ εύκολα ή αν είναι δομημένο με τέτοιο τρόπο που να διευκολύνει τα τεστ, δηλαδή να είναι modular, να είναι loosely coupled τα κομμάτια του framework, να χρησιμοποιεί κάποιες έννοιες όπως το dependency injection και τα λοιπά που μας βοηθάνε στο να γράψουμε τεστ και να κάνουμε mock τα components του. Και σε γενικές γραμμές αυτά είναι τα κριτήρια, μπορεί να υπάρχουν και άλλα 10 και άλλα 20, αλλά αυτά τα οποία θεωρώ σημαντικά εγώ διαλέγοντας ένα framework. Τώρα, να περάσουμε στο τρίτο κομμάτι. Γιατί το Symfony μπορεί να είναι το επόμενό σας framework για το επόμενο σας project. Έχει ένα αρκετά μεγάλο community για PHP framework. Αρκετές χιλιάδες άνθρωποι έχουν κάνει fork το repository, που σημαίνει εν δυνάμει ότι μπορεί να συνεισφέρουν σε αυτό. Έχει πάνω από 1.000 contributors στον κώδικα και περίπου μερικές δεκάδες από αυτούς είναι πολύ ενεργοί, δηλαδή έχουν εκατοντάδες commits και πάνω. Το IRC που είπα έτσι, για τους πιο παλιωμοδίτες έχει μερικές εκατοντάδες ανθρώπους σταθερά την ημέρα, οπότε μπορείτε να ρωτήσετε τις ερωτήσεις σας εκεί. Υπάρχει ακόμα και ένα κανάλι
στο IRC το Symfony Dev, το οποίο είναι για το development του core του Symfony αυτού καθ' αυτού, που έχει περίπου 70 με 100 άτομα, για όσους ενδιαφέρονται να συνεισφέρουν στο ίδιο το framework. Και στο Stack Overflow, που είναι μια βασική πηγή για τους developers για ερωτήσεις και προβλήματα που μπορεί να αντιμετωπίσουν, υπάρχουν γύρω στις 30.000 ερωτήσεις σχετικά με Symfony. Και το καλό σε αυτό είναι όχι ότι υπάρχουν 30.000 ερωτήσεις, αλλά ότι υπάρχουν περίπου 28.000 απαντημένες ερωτήσεις από αυτές. Οπότε, κατά πάσα πιθανότητα, 9 στις 10 φορές και παραπάνω, θα πάρετε απάντηση αν ρωτήσετε κάτι. Έχει πολύ καλό documentation, που είπαμε έναν από τους λόγους. Υπάρχουν βιβλία, υπάρχουν tutorials για να χτίσετε sample projects για να δείτε διαφορετικά components του ίδιου του Symfony, αλλά και πολύ καλό official documentation, το Symfony Book, το Cookbook, το οποίο είναι εξαιρετική πηγή για συγκεκριμένα πράγματα που μπορεί να δείτε πώς γίνονται. Οπότε δεν είναι δομημένο, είναι ένα πρόβλημα, μια λύση, μια λύση, γι' αυτό εξού και Cookbook. Trainings από την ίδια την εταιρεία, λίγο τους κουτεράσει γενικές γραμμές, αλλά αν πληρώνει η εταιρεία σας, δεν υπάρχει πρόβλημα. Και το documentation του API, που είπαμε μια τελευταία πηγή, βλέπετε τον κώδικα, ας πούμε, ή απευθείας τον κώδικα, ή το API αυτό καθ' αυτό, όπως έχει γίνει extracted. Τι άλλα θετικά πράγματα. Τα bundles. Τα πάντα είναι bundles μέσα στο... Αυτό που θα λέγαμε σε άλλα frameworks, ενδεχομένως modules, libraries, οτιδήποτε. Αυτό σημαίνει ότι φτιάχνουμε κάτι και μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε αν το έχουμε φτιάξει σωστά, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε σε πάρα πολλά διαφορετικά project. Οπότε έχουμε reusable κώδικα. Αυτό μπορεί σε ένα project να μην, αν ασχολείστε με ένα project αποκλειστικά, με ένα startup ή οτιδήποτε, να μην είναι τόσο μεγάλο concern, αλλά σε ένα software house, για παράδειγμα, μπορεί να είναι πάρα πολύ μεγάλο concern. Και αυτό που λέμε loosely coupled components, που είπαμε ότι βοηθάνε στο testing, δηλαδή είναι πράγματα τα οποία είναι πολύ χαλαρά συνδεδεμένα μεταξύ τους και οπότε μπορούν να χρησιμοποιηθούν και ανεξάρτητα. Και πολλά πράγματα χρησιμοποιούνται ανεξάρτητα, πολλά κομμάτια του Symfony αυτού καθ' αυτού από άπειρα projects, όπως θα δούμε παρακάτω. Είναι γεμάτο από functionality το Symfony, έχει πάρα πολλά πράγματα. Τα σημαντικότερα πράγματα τα οποία σχεδόν κάθε project έχει είναι ένα ORM για να μιλάμε με τις βάσεις δεδομένων. Doctrine, Propel, out of the box υποστηρίζονται. Το Doctrine όχι μόνο ORM, ODM, οπότε έχει και υποστήριξη και για SQL βάσεις και για Mongo, που είναι έτσι trendy τα τελευταία χρόνια και χρησιμοποιείται σε πολλές περιπτώσεις οι NoSQL βάσεις. Authentication, Authorization με τα firewalls που υπάρχουν, Caching, Templating, που έχει το Template Engine, το Twig, που έχει αναπτυχθεί από το ίδιο το Symfony και είναι ουσιαστικά ένα copycat του Jinja Template Engine που έχει φτιαχτεί σε Python. Validation, routing και πάρα πολλά άλλα. Αλλά αυτό είναι το functionality που υπάρχει out of the box από το ίδιο το framework. Όπως είπαμε για τα bundles, πολλοί άνθρωποι και πολλές ομάδες έχουν φτιάξει bundles για να κάνουν extend αυτό το functionality του ίδιου του framework, χωρίς να χρειάζεται να τα γράψουμε εμείς. Από τα πιο δημοφιλή είναι το FOSS User Bundle, που είναι User Management, όχι Authentication, μόνο User Management. Το REST Bundle, που μπορούμε να φτιάξουμε για να φτιάξουμε RESTful APIs πολύ πιο εύκολα, οπότε controllers για να μας βοηθάνε να στέλνουμε responses σε JSON ή σε οτιδήποτε. Τα migrations, γιατί επειδή το Doctrine που χρησιμοποιείται κατά κύριο λόγο και είναι το preferred ODM στο Symfony, είναι database agnostic ουσιαστικά. Δεν έχει out of the box, δεν είναι opinionated, οπότε έχει φτιαχτεί ένα bundle για να γίνονται migrations, δηλαδή versioning της ίδιας της βάσης δεδομένων. Το Sonata Admin Bundle, που είναι πάρα πολύ χρήσιμο σε πολλά content heavy sites, που είναι ουσιαστικά ένα functionality σαν το admin του Django ή το admin των Rails, όπου μπορείτε μέσα από ένα web interface να προσθέσετε, να αφαιρέσετε, να κάνετε manipulate data χωρίς να χρειάζεται να μπείτε στη βάση αυτή καθ' αυτή. Κάποια άλλα ωφέλη, αυτό το οποίο θεωρώ αρκετά σημαντικό εγώ, είναι να ξέρετε ότι υπάρχει ένα καθαρό roadmap στα versions στο ίδιο το framework, ότι κάθε 6 μήνες υπάρχει ένα minor release. Το Symfony χρησιμοποιεί το semantic versioning, που σημαίνει ότι θα δείτε ένα version, ξέρω εγώ, 2.6 κάτι. Το κάτι, το τελευταίο component, είναι bug fixes, όπου πρέπει να το παρακολουθείτε για να μην έχετε vulnerability στον κώδικά σας. Το minor release είναι το δεύτερο component, δηλαδή από το 2.5 στο 2.6 θα πάμε
σε 6 μήνες, σε άλλους 6 μήνες το 2.7 κτλ. Όπου ξέρετε τι να περιμένετε, πότε να το περιμένετε, πότε να κάνετε upgrade, έχετε πολλή πληροφόρηση σε αυτό. Το license που είπαμε ότι είναι σημαντικό, ουσιαστικά έχει ένα license που σας επιτρέπει να κάνετε οτιδήποτε. Το Symfony έχει το MIT license που σας επιτρέπει να το βάλετε σε δικά σας πράγματα τα οποία μπορεί να είναι commercial και να τα κάνετε redistribute. Η μοναδική υποχρέωση είναι να έχετε το license, το κείμενο του license μέσα στον κώδικα σας, ουσιαστικά. Ένας άλλος παράγοντας, όπου θα μπορούσε να σας κάνει να χρησιμοποιήσετε το Symfony, είναι ότι πολλά projects, και εδώ έχουμε αρκετούς ανθρώπους που ασχολούνται με Drupal, πολλά κομμάτια του Symfony τα χρησιμοποιούν ήδη, επειδή ακριβώς είναι loosely coupled και είναι modular, μπορεί να πάρετε ένα ή περισσότερα πράγματα. Να πω μερικά μονάχα από τα πιο γνωστά, το Drupal, το PHPBB, το Laravel, το framework, χρησιμοποιεί σχεδόν το μισό Symfony βασικά, γύρω στα 17-18 components. Ο Composer, ο Dependency Manager, το Magento, το eShop, το e-commerce πλατφόρμα, το Piwik για Analytics, το Good που χρησιμοποιείται από άπειρα ουσιαστικά projects που είναι ένα scraper για HTML και XML. Αυτό μπορεί να σημαίνει ότι μπορεί να υπάρχει μικρότερο entry barrier για να μάθετε κάτι από αυτά τα πράγματα. Από το Drupal, από το Laravel, από οτιδήποτε, ακριβώς επειδή έχετε ήδη χρησιμοποιήσει πράγματα. Και ένας τελευταίος παράγοντας είναι ότι αυτό που λέτε, πώς θα διαλέξω ένα framework που θα ξέρω ότι θα υπάρχει για πάντα. Για πάντα δεν υπάρχει σε αυτή τη ζωή, αλλά τουλάχιστον για 2, 3, 5 χρόνια θέλετε να υπάρχει. Τα καλά νέα σε σχέση με το Symfony είναι ότι υπάρχει μια εταιρεία από πίσω. Είναι μια εταιρεία που το στηρίζει ενεργά, που είπαμε έχει τα τσουχτερά trainings από τα οποία βγάζει χρήματα, οπότε δεν θα το παρατήσει anytime soon. Είναι ήδη αρκετά χρόνια, σχεδόν πρέπει να είναι γύρω στη δεκαετία. Και σε γενικές γραμμές, σε όλους τους παράγοντες που είπαμε ότι παίζουν ρόλο στην επιλογή ενός framework, το Symfony σκοράρει πολύ καλά. Τώρα, αυτό με το οποίο θα ήθελα να κλείσω ουσιαστικά είναι ότι διαλέγουμε με βάση τις ανάγκες του κάθε project. Κανένα εργαλείο δεν είναι πανάκια για τα πάντα. Αν θέλουμε να κάνουμε κάτι μικρότερο, μπορεί το Symfony να μην είναι αυτό το οποίο θα πρέπει να διαλέξουμε, γιατί μπορεί να μας πάρει κάποιο χρόνο παραπάνω για να το χρησιμοποιήσουμε, γιατί είναι πιο enterprise γενικώς. Έχει επιρροές πολλές από Java frameworks, οπότε μπορεί να χρειαστεί να βάλουμε χέρι ή να φτιάξουμε 5-10 αρχεία αντί για 2 ή 3 που θα φτιάχνουμε σε κάτι μικρότερο, αλλά in the long run για μεγάλα projects είναι μια πολύ καλή επιλογή. Σας ευχαριστώ. Ερωτήσεις αν κάνεις. Έχω μήκος. Έχεις εσύ. Έλα, ξεκίνα. Ωραία. Ωραία η προεκλογική σου μιλία. Αλλά θέλω να πας τα πιο σκληρά. Λοιπόν, πες μου 2-3 λόγους που δεν θα διάλεγες με τίποτα σε αυτό. Νόμιζα ότι ο σκοπός ήταν να προσελητήσουμε. Δεν έγραψα τα αρνητικά. Οκ. Που δεν θα διάλεγα. Θα έλεγα αυτό, ότι αν είχα ένα μικρότερο project, θα έλεγα ότι δεν θα διάλεγα το Symfony. Αυτό σημαίνει ότι... Ένα μεγάλο project, αλλά... Όχι, αυτό είναι το ένα κομμάτι. Αν έχω ένα μικρό project, το οποίο σημαίνει ότι αν έχω ένα startup στα σκαριά που δεν έχει ξεκινήσει να φτιάχνεται ακόμη, υπάρχουν σοβαρές πιθανότητες να μην το διάλεγα εξ αρχής. Βέβαια... Δεν ξεκινήσαμε. Όταν ξεκινήσαμε. Είπα για το Laravel, που είμαι στο fan club, αλλά... ναι, αυτό θα ήταν ένα πράγμα. Είναι αυτό που είπα, ότι στο in the long run είναι μια πολύ καλή επιλογή, απλά μπορεί τα startups να μην φτάσουν στο long run. Οπότε καλό είναι να κάνουν save κάποια resources στην αρχή, να κάνουν πιο γρήγορα, πιο quick and dirty πράγματα, οπότε μπορεί ένα πιο συγχωρητικό, ας πούμε, framework να κάνει τη δουλειά ενός startup λίγο πιο εύκολη. Μπορεί να έχει κάποια savings σε χρόνο και χρήμα. Αν δεν είναι βέβαια ούτε ο χρόνος ούτε το χρήμα πρόβλημα, δεν υπάρχει κανένα θέμα.
Αυτό. Αν έχεις όμως ένα πιο enterprise project, πες μου ένα λόγο που δεν θα διάλεγες στο σύμφωνο, θα διάλεγες κάτι άλλο. Πιο βαρύ, πιο ελαφρύ ή οτιδήποτε άλλο. Δεν νομίζω ότι υπάρχουν πολλοί λόγοι για να μην διαλέξεις το Symfony. Και το λέω σαν μη γκρούπι του Symfony, όταν έχεις ένα μεγάλο project. Ναι, γιατί ξέρεις ότι δεν είμαι, ξέρεις ότι δεν είμαι στο fan club. Αλλά δεν είμαι στο fan club για συγκεκριμένα project, αυτό που είπα, μικρά versus μεγάλα. Ξέρω ότι έχεις δουλέψει τον τελευταίο καιρό γη, Laravel, Symfony. Αυτά ξέρω που έχεις. Από PHP, ναι, από PHP, ναι. Το γη θα το κάνω έξω για πολλούς λόγους. Γη vs Laravel. Πότε θα διαλέγεις ένα Laravel και πότε ένα... Θα διάλεγα Laravel αν ήθελα να κάνω prototyping γρήγορα, γιατί ουσιαστικά είναι ένας κλόνος, ένα copycat λίγο του Rails, οπότε έχει αρκετά τσαχπίνικα χαρακτηριστικά για να φτιάχνεις γρήγορα πράγματα, τα οποία μπορεί να μπουν βέβαια στη μέση, στην πορεία σου και να στην κόψουν όσο θα μεγαλώνει το project, αλλά είπαμε ότι μπορεί σε 2, σε 3, σε 4 χρόνια να γίνει rewritten και μπορεί να γίνει rewritten σε Symfony, για παράδειγμα. Οπότε, αυτός θα ήταν ο μοναδικός λόγος. Γιατί να μάθεις, η ερώτηση είναι γιατί να διαλέξεις framework, να διαλέξεις project. Το διαστημικό σου framework. Δηλαδή, το concept είναι να γίνεις καλός ένα. Όχι. Αν είναι είσαι μέτρο στο δύο. Όχι, για μένα δεν είναι αυτό το concept. Για μένα το concept είναι ότι αν μάθεις πολλά θα είσαι καλύτερος σε καθένα από αυτά, εν τέλει. Μπορείς να μάθεις πολλά. Μπορείς να μάθεις πάρα πολλά. Αφού μάθεις 1, 2, 3 το πολύ, μπορείς να μάθεις με ρυθμούς. Σε ένα project που έχουμε δουλέψει με το Javier εδώ για παράδειγμα, μπήκα στη γλώσσα και στο framework έχοντας δει 2-3 frameworks σε PHP, μπήκα στη Python και στο framework σε 1 μήνα περίπου. Οπότε έμαθα τη γλώσσα και ένα καινούργιο framework σε 1 μήνα. Ναι, εγώ δεν ήξερα Python, δεν ήξερα το framework και ξέρεις το development, ξέρεις πώς είναι τα framework, ξέρεις πώς είναι τα routing, τη βάση. Γιατί αντί για public function γράφουμε def, μεγάλη διαφορά. Οπότε ξέρεις πώς είναι τα routings, τι είναι template, τι είναι αυτά. Οπότε όσο μαθαίνεις περισσότερα frameworks, θα μπεις μετά στο N framework και θα δεις ότι το 80% είναι τα ίδια, εκτός από το 20% που είναι καινούργια. Ουσιαστικά χτίζεις κάτι το ένα πάνω στο άλλο. Όχι, όχι απαραίτητα. Δηλαδή, όσο χτίζεις και χτίζεις και χτίζεις, οι γλώσσες από κάποιες εβδομάδες γίνονται κάποιες μέρες, τα frameworks από κάποιους μήνες για να τα κάνεις master σε αρκετά μεγάλο βαθμό, γίνονται κάποιες εβδομάδες. Οπότε νομίζω είναι όφελος το να ασχολείσαι με πολλά πράγματα, όχι ταυτόχρονα ενδεχομένως, διαδοχικά, αλλά σε γενικές γραμμές βοηθάει. Και βοηθάνε και οι συνέργειες που υπάρχουν ανάμεσα στα frameworks, επειδή κανένα framework δεν φτιάχνεται από το κεφάλι κάποιο ως η super original ιδέα. Όλοι κλέβουν από όλους. Το Symfony έχει κλέψει κατά συρροή, ας πούμε, από τα Java framework, από Struts και από Spring framework κτλ. Δηλαδή, αν ψάξετε κάτι, αν ψάξετε ένα class του Symfony χωρίς να γράψετε Symfony δίπλα, κατά βάση πιθανότητα θα βρείτε βοήθεια για Java. Γιατί είναι ακόμα και τα ονόματα κατά. Ο Ντρις, να μου κάνει τον Drupal, είχε πει ότι η μεγαλύτερη συνεισφορά του Drupal δεν είναι το CMS του Drupal, είναι best practice που χρησιμοποιήσει το Drupal. Και που μετέπειτα, όχι αντιγράφηκαν, οδηγήθηκαν κι άλλα CMS. Αυτό, ναι. Ότι οδήγησε την ανάπτυξη όλων των υπόλοιπων. Αυτό. Ίσως πάνω σε αυτό που λένε για το Laravel και το Symfony, θα πρέπει να τονίσουμε αυτό που είπες για το versioning και το community. Δηλαδή, το Laravel ακολουθεί πάρα πολύ το Rails, new shiny things, το ρίχνω μέσα, αλλάζω versions, το Symfony είναι πιο σταθερό. Έχει να κάνει με αυτό που φτιάχνεις και τους πελάτες σου. Σωστά. Δηλαδή, η αναβάθμιση και το maintenance είναι κάτι που πρέπει να έχεις στο μυαλό σου. Το Symfony είναι για πιο μακροχρόνια ενδεχομένως projects. Ναι. Ενώ το Laravel περισσότερο, ας πούμε... Ναι, το Laravel έχει πάρα πολύ marketing βασικά. Είναι αυτό που λένε
εκεί στο Laravel, ότι κάθε έκδοση είναι σαν να βγαίνει το τρέιλερ μιας καινούργιας χολιγουντιανής ταινίας, ας πούμε. Έχει πάρα πολύ προσπάθεια, πάρα πολύ buzz, αλλά εν τέλει, τώρα που ήταν, ας πούμε, να βγει το Laravel 5 τον Νοέμβριο ή τον Δεκέμβριο, έφτασε το Γενάρη γιατί θα πρέπει να ακολουθήσει το 2.6 που βγήκε της Symfony, γιατί το μισό Symfony χρησιμοποιείται ως components μέσα από το ίδιο το Laravel, οπότε ακολουθεί. Ακριβώς, και το Laravel στην ουσία έχει και πυρήνα ένα. Όχι ένα, αλλά έχει Πυρήνα. 5-10 άτομα Ναι. πυρήνα, ναι. Περισσότερο, ας πούμε, όσο αφορά τις αποφάσεις. Ναι, εντάξει, ναι. Απλά το Laravel έχει κάνει πολύ καλές marketing decisions. Έχει πάρει ανθρώπους που είναι influencers, ας πούμε, από sites με tutorials, από εδώ και από εκεί και κάνουν πάρα πολύ πολύ promotion. Αλλά Όταν ξεκίνησε το Symfony και σκεφτήκατε το Spring. όχι. Το Symfony ήταν όταν ξεκινήσαμε μια συζήτηση μεταξύ Laravel και Symfony και καταλήξαμε στο Symfony και λόγω Drupal, επειδή υπήρχαν κάποιες συνέργειες, και καταλήξαμε εν τέλει στο Symfony. Ο βασικός λόγος που επέμενα στη Symfony είναι ότι πολύ απλά έκανε στα Google στην Ελλάδα Symfony Developers και Laravel Developers. Στο ένα έβρισκε με το Zoll 10 και στο άλλο έβρισκε με το Zoll 2. Οπότε. Το μη χείρον βέλτιστο. Εγώ πρέπει να πω ότι όταν δούλεψα με το Παντελή, δεν ήξερε Python και δεν ήξερε το framework. Εντάξει, κοιτάξτε, ο Παντελής όμως δεν είναι από τις εξαιρέσεις στην αγορά, έτσι. Δηλαδή, δεν έχεις ανθρώπους εύκολα με τόσο μια καλή εμπειρία να ψωμόζονται τόσο εύκολα. Επειδή τουλάχιστον είμαι στον χώρο αρκετά χρόνια και έχουν περάσει διάφοροι junior developers. Δεν θέλω να τους αναπεράσουν. Ναι, αλλά κάποιες φορές μπορείς να επιλέξεις κάτι που να μην βρεις κόσμο μέσα στο framework, αλλά αν είναι καλούς developers και έχουν βρει και άλλα framework, δεν είσαι ένα άνθρωπο που ξέρει τα βασικά. Ισχύει, αλλά όταν έχεις να πάρει μια απόφαση, ξεκινάμε ένα project, κοιτάς και λίγο αν υπάρχει κάποιος άνθρωπος να σε βοηθήσει. Και αυτό είναι μέσα στους παράγοντες που είπαμε, ότι πρέπει να υπάρχει community, να υπάρχει κόσμος και ότι σε κάποια χρόνια μπορεί να το ξαναγράψει. Οπότε μην τραβάει η διαδικασία επάπειρων εις βάρος του να φτιάξει αυτό το πράγμα. Ο σκοπός είναι να το φτιάξει, να το αποφασίσει. Οπότε και μάλιστα ένα-δύο ανθρώπους που ξέραμε ότι μπορούσαν να βοηθήσουν σύμφωνα και είπαμε με σύμφωνα το να αρχίσουμε να κάνουμε μάθημα σε μια καινούργια γλώσσα. Ναι. Δίκαιο έχεις ότι φτιάχνεις ένα core στην εταιρεία. Αυτός ήταν ο κύριος λόγος που. Σε σχέση με αυτό που είπες πριν, ότι έχει καλά, όχι καλά, ότι συμφωνώ μαζί σου, ότι έχεις πολλά frameworks και μαθαίνεις κάτι άλλο και ξέρεις. Πώς βλέπεις, ας πούμε, τώρα π.χ. το Symfony που είναι τελείως διαφορετικό από το να χρησιμοποιείς Angular με Node.js. Δηλαδή αυτό θα το χρησιμοποιήσεις ποτέ. Θα το σκεφτόσουν Να τα χρησιμοποιούσα το Symfony. Όχι, δηλαδή έχεις να ξεκινήσεις ένα καινούργιο project. Θα σκεφτόσουν, ξέρω εγώ, Symfony, Laravel, Drupal, ξέρω εγώ. Θα σκεφτόσουν Node.js με Angular, που είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Ναι, αν ήταν το κατάλληλο εργαλείο για τη δουλειά, δεν θα έλεγα δεν το ξέρω, οπότε δεν θα το μάθω, θα χρησιμοποιήσω κάτι από το άλλο. Υπάρχουν τα εργαλεία. Κάποια εργαλεία κάνουν καλύτερη τη δουλειά από κάποια άλλα. Αν είχα να φτιάξω κάτι, δεν θα μιλήσω για το scale που μιλάνε όλοι για το Node, γιατί είναι αυτή η παγίδα που θα το φτιάξουμε σε Node που έγινε το hype, ας πούμε, γιατί υποστηρίζει 1 εκατομμύριο request, ας πούμε, το δευτερόλεπτο και τα σύγχρονους και το ένα και το άλλο. Και μπορεί να μην μπει ψυχή ποτέ, ας πούμε, στο project που θα φτιάξεις. Αλλά ναι, δεν είμαι αρνητικός σε κανένα πράγμα. Γιατί μπορεί να είναι το καλύτερο. Και μπορεί να φτιάξει κάτι σε σύμφωνο και να δει τι είναι αυτό που σου προκαλεί πάρα πολύ μεγάλο τράφικ. Και να βγάλει αυτό το πράγμα από το σύμφωνο και να πει ότι αυτό το κομμάτι θα το υλοποιήσουμε εγώ τη service ή σαν OpenGL. Δηλαδή, επειδή έχω περάσει και εγώ παλιότερα να χρησιμοποιούμε αποκλειστικά Drupal, δεν υπάρχει πανάκια, δεν υπάρχει λύση. Υπάρχουν πολλές λύσεις και ανάλογα φέτος, το 2014, μάλλον το 2015, υπάρχουν 2-3 καλές λύσεις. Του χρόνου θα υπάρχουν άλλες 2-3 καλές λύσεις. Οπότε αυτό που σκέφτεσαι, ας πούμε, υποθέτω ότι προσλαμβάνεις προσωπικό. Προσλαμβάνεις προσωπικό για να. Γενικότερα, δηλαδή σκέφτεσαι όταν προσλαμβάνεις προσωπικό ότι θα πρέπει να είναι έτσι ανοιχτός, ας πούμε, γενικότερα. Είναι και αυτό μια παράμετρο. Η αλήθεια είναι ότι είχα ψηφιστεί για το Laravel. Παραδείγματος χάρη. Το τι θα επιλέξεις έχει να κάνει με πολλούς παράμετρους στο τέλος.
Τι επιτελμογνωσία έχεις εσύ ο ίδιος, τι εμπειρίες έχει, τι εμπειρία έχει η υπάρχον ομάδα, πώς μπορείς να κάνεις σκύλ την ομάδα, πότε θα την κάνεις σκύλ. Σε 6 μήνες, σε 2 μήνες, σε 1 χρόνο, δεν είναι πράγματα. Οι developers δεν κατοικούν στα δέντρα και κάτι σηκώνει στο χέρι σου, θα πας ένα developer και εντάξει, ok, τώρα έχω 3 ανθρώπους manpower, τώρα έχω 10. Νομίζω ότι στον πυρηνιά το ξέρω πολύ καλά, έτσι, και το ξέρω. Οπότε όλα αυτά παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο όταν αποφασίζεις πώς θα αναπτύξεις το project σου. Και ήταν μια πολύ δύσκολη διαδικασία και στις αρχές, ας πούμε, του Zootl το να μπει ακόμα και ένας-δυο άνθρωποι αρχικά έπρεπε να περάσουν πάρα πολύ για να βρεις κάτι κατάλληλο. Γιατί θα βρεις ανθρώπους που θα κάνουν pivot σε framework. Αλλά αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να είναι σίγουροι. Δεν μπορείς να πάρεις από τη junior και να τους πεις να κάνεις pivot σε 1 μήνα. 10 χρόνια κι αν. Θα πάρεις 3 για να πεις ότι ο ένας μετά έχει πάει σε θέση σήμερα. Δυστυχώς περισσότεροι το βλέπω αυτό, δηλαδή όταν το αντιμετωπίζουν. Ξέρεις, έμαθα αυτό τώρα, εντάξει, δεν είμαι για να μάθω καινούργια πράγματα, εντάξει, αυτό ξέρω, αυτό κάνω. Καλό είναι και αυτό. Αυτό δεν βγάζει προγραμματιστές, βγάζει εργάτες, ξέρω πώς Εξαρτάται πώς βλέπεις το αντικείμενό σου. Αν βλέπεις το αντικείμενό σου, στο ότι εγώ θέλω να βάζω στο 8ωρο μου αυτή την ποσότητα δουλειά και τελείωσε, είναι κακό. Αν βλέπεις ότι εγώ θα κάνω ένα πράγμα, γιατί θα προσπαθήσω να το εμβαθύνω όσο δεν πάει, εγώ δεν το θέλω. Έχω 2 ανθρώπους που ξέρουν πάρα πολύ καλά τον τρόπο, έτσι, αλλά το έχουν εμβαθύνει σε πολύ core επίπεδο. Κάνουν δουλειά που λίγοι θα το κάνουν. Μα υπάρχει και το άλλο. Το θέμα είναι ότι τα εργαλεία τα χρησιμοποιείς να φτιάξεις κάτι άλλο. Μπορεί να μάθεις καλά ένα εργαλείο και να φτιάξεις πολλά project. Δεν είναι ο σκοπός δεν είναι να μάθεις το εργαλείο, ο σκοπός είναι να κάνεις τα project. Μπορείς δηλαδή με τον Drupal ή με το σύγχρονο συνεχώς να εμβαθύνεις, συνεχώς να κάνεις καινούργια πράγματα, συνεχώς να προχωράς. Δεν χρειάζεται δηλαδή να κάνεις πίσω σε κάποιο άλλο θέμα. Λοιπόν, η δική μου λογική, αυτό που είπα πριν, ας πούμε, και αυτό που ήθελα να. Δεν το είπα καλά. Είναι ότι θεωρώ ότι για να φτάσεις σαν. Μάλλον η. Δεν μπορώ να το εκφράσω καλά. Αυτό που η παρουσίασή σου στο τι θα διαλέξεις, πιο πολύ εμένα μου κάνει ότι απευθύνεσαι όντως στο CTO, όπως είπες, και σε αυτόν που θα διαλέξει framework και θα διαλέξει προσωπικό για να διαλέξει για να φτιάξει ο προγραμματιστής. Κατά τη γνώμη μου πρέπει να είναι stick στο framework που ξέρει ή στο CMS που ξέρει και να γίνει καλύτερο σε αυτό. Κάνεις ένα μεγάλο λάθος. Θεωρείς ότι αυτό το πράγμα θα συνεχίσει να υπάρχει επάπτω. Όσοι ακόμα δεν λέω να είσαι κλειστό μυαλό σου. Δεν λέω αυτό. Λέω ότι από το να ξέρεις μέτρια 10 πράγματα, να ξέρεις καλά 2. By definition θα πρέπει να αλλάξεις. Κάποια στιγμή στα Θα 5 πρέπει να αλλάξεις και όχι μόνο γλώσσα, τρόπο λογικής. Δηλαδή, τώρα έχουμε πολύ πιο RESTful services. Με το Angular, ειδικά τώρα που πολύ πιθανό να χρειαστεί να δουλέψεις, θα πρέπει να φτιάξεις ένα backend που πρέπει να δουλεύει με το Angular. Πολύ λιγότερο μονολυθικά πράγματα που κάνουμε πλέον. Πριν 5 χρόνια δεν ήξερα κανένα στο σύγχρονο. Τώρα είναι μόνο 2 project σε PHP. By definition θα πρέπει να μπορείς να αλλάζεις και γλώσσες και frameworks και programming paradigms. Οπότε, όταν έχεις αλλάξει με αυτό το πράγμα, όταν έχεις δει 5 διαφορετικά programming paradigms, μπορείς πιο εύκολα να πας στο έκτο. Αν το μόνο πράγμα που κάνεις για 10 χρόνια είναι PHP, είναι τρομερά δύσκολο να πας στο paradigm της Node. Να τα σε ρωτήσω κάτι. Αν εγώ τώρα αυτή τη στιγμή σου δώσω ένα καινούριο project, το πρώτο πράγμα που θα σκεφτείς δεν θα είναι πώς αυτό το project θα το ταιριάξει στη γλώσσα που εσύ ξέρεις.